Οι ζωές μας διαρκούν ελάχιστα μπροστά στις χρονικές κλίμακες που συναντούμε στην αστρονομία. Έτσι, συχνά μας δημιουργείται η ψευδαίσθηση της απόλυτης σταθερότητας και ισορροπίας του κόσμου. Εάν επαναπαυθούμε όμως σε αυτή την ψευδαίσθηση, ενδέχεται τα αποτελέσματα να είναι ολέθρια για την ανθρωπότητα. Σύμφωνα με το γνωστό συγγραφέα Ισαάκ Ασίμοφ, οι καταστροφικοί κίνδυνοι που αντιμετωπίζει η ανθρωπότητα διακρίνονται σε 5 γενικές κατηγορίες. Με τις καταστροφές κατηγορίας 5 να είναι οι πιο περιορισμένες και οι καταστροφές κατηγορίας 1 να είναι καταστροφές συμπαντικής κλίμακας. Ας τις δούμε λοιπόν. Οι καταστροφές κατηγορίας 5 είναι οι καταστροφές που θα μπορούσαν να καταστρέψουν τον τεχνολογικό μας πολιτισμό, αλλά θα επέτρεπαν στο ανθρώπινο είδος να συνεχίσει να υπάρχει, έστω και σε πρωτόγονη μορφή. Μια ενδεικτική καταστροφή κατηγορίας 5 θα μπορούσε να είναι μια πολύ ισχυρή ηλιακή καταιγίδα. Ο ήλιος κατά διαστήματα εμφανίζει πολύ έντονες εκρήξεις στην επιφάνειά του, που είναι γνωστές ως ηλιακές εκλάμψεις. Αυτές οι εκλάμψεις απελευθερώνουν πολύ μεγάλα ποσά ακτινοβολίας και συνοδεύονται από εκτοξεύσεις υλικού, δηλαδή εκτοξεύσεις φορτισμένων σωματιδίων που κινούνται με πολύ μεγάλες ταχύτητες. Ένα ισχυρό τέτοιο γεγονός θα μπορούσε να συμπιέσει το μαγνητικό πεδίο της Γης και να επιτρέψει την είσοδο πολύ ενεργητικών φορτισμένων σωματιδίων. Αυτά τα σωματίδια μπορούν να αλληλεπιδράσουν με την τεχνολογία μας και να προκαλέσουν καταστροφή των δορυφορικών συστημάτων επικοινωνίας, αλλά και διακοπές ηλεκτρικού ρεύματος σε ολόκληρη τη Γη. Δεδομένου ότι ο πολιτισμός μας βασίζεται όλο και περισσότερο σε ηλεκτρονικά μέσα, μια τέτοια καταστροφή θα μπορούσε να προξενήσει ανεπανόρθωτες βλάβες και να μας γυρίσει πάρα πολλά χρόνια πίσω. Ένα ιστορικά καταγεγραμμένο τέτοιο γεγονός είναι η ηλιακή καταιγίδα του 1859, που είναι γνωστή ως Carrington Event. Αυτή η καταιγίδα οδήγησε στην καταστροφή πάρα πολλών τηλεγράφων της εποχής και στη διακοπή των επικοινωνιών παγκόσμια. Επίσης, παρατηρήθηκαν φαινόμενα ανάλογα με το βόρειο Σέλλας σε πάρα πολλές περιοχές της Γης που δεν είχαν εμφανιστεί ποτέ ξανά. Αυτό έδειχνε ότι το μαγνητικό πεδίο της Γης είχε ραγίσει. Οι καταστροφές κατηγορίας 4 είναι καταστροφές που θα αφάνιζαν το ανθρώπινο είδος, αλλά η ζωή στον πλανήτη μας πιθανότατα θα εξακολουθούσε να υπάρχει. Το πιο αντιπροσωπευτικό παράδειγμα μιας τέτοιας καταστροφής θα ήταν η πτώση ενός μεγάλου αντικειμένου στην επιφάνεια της Γης. Οι πτώσεις μετεωριτών και κομετών στην επιφάνεια της Γης είναι φαινόμενα τα οποία έχουν καταγραφεί ιστορικά και γεωλογικά και συμβαίνουν ανατακτά χρονικά διαστήματα. Για να γνωρίσουμε μια ενδεικτική καταστροφή κατηγορίας 4, θα πρέπει να πάμε αρκετά χρόνια πίσω. Πριν από 66 εκατομμύρια χρόνια, ένας μετεωρίτης διαμέτρου 10 χιλιόμετρων εισήλθε στην ατμόσφαιρα της Γης και προσέκρουσε στη Χερσόνησο Γιουκατάν του Μεξικού, αλλάζοντας δραματικά το κλίμα της Γης. Το υπέδαφος της περιοχής ήταν πλούσιο σε υδρογονάνθρακες, πράγμα που οδήγησε στην παραγωγή πολύ μεγάλων ποσοτήτων εθάλης και σκόνης που κάλυψαν τον ουρανό και οδήγησαν στην ψήξη της Γης. Αυτή η μεταβολή του κλίματος οδήγησε στην καταστροφή του 75% των ειδών του πλανήτη, μεταξύ των οποίων και του μεγαλύτερου μέρους των δεινοσαύρων. Εκτιμάται ότι οι μετεωρίτες τέτοιου μεγέθους εισέρχονται στην ατμόσφαιρα της Γης μια φορά στα 100 εκατομμύρια χρόνια. Αλλά μικρότεροι μετεωρίτες εισέρχονται πολύ πιο συχνά. Είναι βέβαιο λοιπόν ότι στο μέλλον θα εισέλθουν τέτοια αντικείμενα στην ατμόσφαιρα της Γης, αλλά μέχρι στιγμής η ανθρωπότητα δεν έχει αναπτύξει κάποιο μηχανισμό άμυνας. Οι καταστροφές κατηγορίας 3 είναι καταστροφές που θα φάνιζαν ολοκληρωτικά τη ζωή στη Γη, αλλά δεν θα επηρέαζαν το υπόλοιπο ηλιακό σύστημα. Μια καταστροφή κατηγορίας 3 θα μπορούσε να είναι οποιοδήποτε γεγονός θα άλλαζε δραματικά την ατμόσφαιρα, το κλίμα ή τη σύσταση της Γης, έτσι ώστε η ζωή στη Γη να είναι πλέον αδύνατη. Η πιο αντιπροσωπευτική καταστροφή κατηγορίας 3 θα ήταν η εξαφάνιση του μαγνητικού πεδίου της Γης. Το μαγνητικό πεδίο της Γης οφείλεται στην κίνηση των φορτίων στο εσωτερικό του πυρήνα της. Δεν έχουμε κατανοήσει πλήρως το φαινόμενο και ούτε έχουμε κάποια εγγύηση ότι θα συνεχίσει να υπάρχει αιώνια. Το μαγνητικό πεδίο της Γης είναι η πρώτη γραμμή άμυνας απέναντι στον ηλιακό άνεμο, δηλαδή απέναντι στα φορτισμένα σωματίδια που προέρχονται από τον ήλιο και έρχονται με πολύ μεγάλες ταχύτητες. Εάν δεν υπήρχε το μαγνητικό πεδίο, αυτά τα φορτισμένα σωματίδια θα μπορούσαν να αλληλεπιδράσουν με τα άτομα της ατμόσφαιρας και έτσι να τους δώσουν αρκετή ενέργεια ώστε να δραπετεύσουν, πράγμα που θα οδηγούσε σε σταδιακή απώλεια της ατμόσφαιρας της Γης, με επακόλουθο τον ολοκληρωτικό αφανισμό της ζωής. Αυτό το καταστροφικό σενάριο φαίνεται ότι έγινε πραγματικότητα στο γειτονικό μας πλανήτη, τον Άρη.
Ο Άρης κάποτε είχε ατμόσφαιρα και ωκεανούς, αλλά έχασε πολύ νωρίς το μαγνητικό του πεδίο και έτσι σταδιακά απογυμνώθηκε από την ατμόσφαιρά του. Μια άλλη ενδεικτική καταστροφή κατηγορίας 3 θα μπορούσε να είναι μια έκλαμψη ακτίνων Γ. Η ακτινοβολία Γ είναι ακτινοβολία πολύ ψηλής ενέργειας που παράγεται κατά τη σύγκρουση αστέρων νετρονίων ή κατά τις εκρήξεις σουπερνόβα. Εάν μια τέτοια έκλαμψη συνέβαινε σε μια απόσταση κάτω των 8.000 ετών φωτός από τη Γη, θα μπορούσε να καταστρέψει τη ζώνη του όζοντος και να αφήσει να περάσουν ανενόχλητες επικίνδυνες ακτινοβολίες για τη ζωή, πράγμα που θα είχε ολέθριες συνέπειες. Πιθανολογείται ότι μια τέτοια έκλαμψη συνέβη πριν από 450 εκατομμύρια χρόνια, σε μια απόσταση 6.000 ετών φωτός από τη Γη, οδηγώντας στην καταστροφή του 85% της θαλάσσιας ζωής. Οι καταστροφές κατηγορίας 2 είναι καταστροφές που θα καθιστούσαν τη ζωή σε ολόκληρο το ηλιακό μας σύστημα αδύνατη. Μια ενδεικτική τέτοια καταστροφή θα ήταν ο θάνατος του ηλίου μας. Σε 5 δισεκατομμύρια χρόνια από σήμερα, ο ήλιος θα μπει στη φάση του κόκκινου γίγαντα. Έτσι θα διασταλεί πάρα πολύ και θα καταπιεί τον Ερμή, την Αφροδίτη και πιθανότατα και τη Γη. Η ζωή σχεδόν σε ολόκληρο το ηλιακό σύστημα θα είναι αδύνατη λόγω των πολύ ψηλών θερμοκρασιών. Μοναδικές τοποθεσίες που θα μπορεί να φιλοξενηθεί η ζωή πρόσκαιρα ίσως αποτελέσουν οι νάνοι πλανήτες, από τον Πλούτονα και πέρα από αυτόν. Αυτή η φάση θα διαρκέσει περίπου 1 δισεκατομμύριο χρόνια και ύστερα ο ήλιος θα τερματίσει τη ζωή του ως λευκός νάνος. Οι καταστροφές κατηγορίας 1 είναι καταστροφές συμπαντικών διαστάσεων που καθιστούν τη ζωή σε ολόκληρο το σύμπαν αδύνατη. Η επικρατούσα επιστημονική αντίληψη για το μέλλον του σύμπαντος λέει ότι το σύμπαν θα συνεχίσει να διαστέλλεται για πάντα επιταχυνόμενα. Έτσι, σε τρισεκατομμύρια χρόνια από σήμερα, οι γαλαξίες θα έχουν απομακρυνθεί υπερβολικά μεταξύ τους και τα άστρα θα έχουν εξαντλήσει όλα τους τα καύσιμα. Έτσι, δεν θα υπάρχουν πια πηγές ενέργειας για να συντηρήσουν τη ζωή. Η ζωή, εάν υπάρχει εκείνα τα χρόνια, θα έχει περιοριστεί γύρω από κόκκινους και λευκούς νάνους αστέρες, διότι έχουν μεγαλύτερη διάρκεια ζωής. Αλλά ακόμα και αυτά τα σώματα κάποτε θα σβήσουν. Όταν πια το σύμπαν παγώσει, δηλαδή όταν φτάσουμε στον θερμικό θάνατο του σύμπαντος, η ζωή θα είναι αδύνατη. Εκτός εάν έχει βρει τρόπο να εκμεταλλευτεί κάποια άγνωστη σε εμάς πηγή ενέργειας. Μια άλλη πιο δραματική συμπαντική καταστροφή περιγράφεται από την υπόθεση του Big Rip. Σύμφωνα με αυτή την υπόθεση, το σύμπαν θα φτάσει να διαστέλλεται με τόσο μεγάλους ρυθμούς που η διαστολή του θα σπάσει ακόμα και τους δεσμούς μεταξύ των ατόμων. Έτσι δεν θα μπορούν πια να υπάρξουν σώματα και επομένως δεν θα μπορεί να υπάρξει και ζωή. Η αλήθεια είναι ότι σχεδόν κανένα από τα σενάρια που είπαμε σήμερα δεν έχει σημαντική πιθανότητα να συμβεί στη ζωή μας. Εκτός ίσως από την πτώση μετεωριτών και κομητών. Αυτός είναι ο κυριότερος κίνδυνος για τον πολιτισμό μας. Μπροστά σε ένα τέτοιο σενάριο, κάθε εθνική οικονομική διαφορά φαίνεται εντελώς ασήμαντη. Υπάρχει μεγάλη ανάγκη η ανθρωπότητα να συνειδητοποιήσει την εύθραστη αυτή θέση που έχει μες στο σύμπαν και να δημιουργήσει μια διεθνή ασπίδα συνεργασίας απέναντι σε τέτοια καταστροφικά φαινόμενα. Εδώ τελείωσε αυτό το σκοτεινό επεισόδιο για τις διαστημικές καταστροφές. Εάν σας φάνηκε ενδιαφέρον το βίντεο, μπορείτε να κάνετε like και subscribe, αλλά και να ακολουθήσετε τη σελίδα Αστρόνιο στο Facebook. Εμείς θα τα ξαναπούμε στο επόμενο διαστημικό μας ταξίδι. Γεια χαρά!